από την Κρήτη, που είναι ένα ρεκόρ πιστεύω, μεγάλος αριθμός. Επομένως δικαιολογείται η παρουσία μας εδώ, σε αυτό το πολύ ωραίο περιβάλλον. Είπα ότι είναι 7 οι συμφοιτητές που είχαμε από την Κρήτη: Παπαδημητράκης, Μαρουλάκης, Βαρδάκης, Μουντοκαλάκης, Πολάτος και ο Πέτρος ο Γιαννουδάκης, που εκπροσωπείται από τη σύζυγό του, τη Γιούλα, που είναι εδώ σήμερα. Δυστυχώς δεν είναι μαζί μας ο Πέτρος, το χάσαμε. Ναι, Μελάκη, Σταζάκης και άλλοι. Πολύ. Κάνουμε τις συναντήσεις μας, πάντα η μνήμη μας πηγαίνει στους συναδέλφους συμμαθητές που χάσαμε. Είχαμε φέτος μία απώλεια ενός πάρα πολύ καλού συμφοιτητή μας, ο οποίος χάθηκε πριν από 2 μήνες. Είναι ο Γιώργος ο Μπραούζης, ο οποίος πέθανε τον Απρίλιο, και επομένως αυτή η συνάντηση αφιερώνεται στην και του Γιώργου του Μπραούζη, αλλά και όλων των συμφοιτητών που έχουμε χάσει, και θα αναφέρω τελευταία τις απώλειες την τελευταία διετία του Μαΐτου Αραμπατζή από τις Σέρρες, που ήταν εκτακτικός, συμμετείχε τακτικά στις συναντήσεις μας, και τον Νικήτα τον Χριστόπουλο, ο οποίος από την Καλαμάτα. Κάθε φορά στις συναντήσεις μας αναφέρουμε κάποιους συμμαθητές που έρχονται από μακριά. Τώρα βέβαια, επειδή ήρθαμε από την Αθήνα, δεν θα αναφέρουμε πόσοι ήρθαν από την Αθήνα, όμως θα αναφέρουμε 2 τουλάχιστον που ήρθαν πιο μακριά από εμάς. Ο ένας είναι ο Νίκος ο Πεζιώτης, ο οποίος ήρθε από την Τρίπολη, έκανε τη διαδρομή Τρίπολη-Αθήνα, και ο άλλος είναι ο Ντίνος ο Σιακόλας, ο συμμαθητής μας, ο οποίος ήρθε από την Κύπρο. Πού τον είναι? Ειδικά για τη σημερινή συνάντηση. Πού είναι ο Σιακόλας? Επειδή ο Ντίνος, μεταξύ των άλλων δραστηριοτήτων του, δραστηριοποιείται στον τουριστικό τομέα με πολλά ξενοδοχεία, θα περιμένουμε να ακούσουμε μία πρόταση για μελλοντική συνάντηση, βέβαια, σε κάποιο από τα ξενοδοχεία του Ντίνου. Όποτε θέλετε, λέει, θα μας πει και ο ίδιος αν θέλει, το πότε θα το με πει, βέβαια, γιατί η επόμενη θα γίνει στην Αθήνα, αλλά αργότερα. Θέλω να μεταφέρω το χαιρετισμό του καθηγητή μας, του Θεοδόσιου Τάσιου, ο οποίος ήθελε σε όλους τους παραβρισκόμενους. Επίσης επικοινώνησα με τον Διάδη, ο οποίος ήταν να έρθει στα Χανιά, αλλά τελικά δεν έρθει, γιατί ετοιμάζει ένα ξενώνα, προετοιμάζει για τη θερινή περίοδο ένα μικρό ξενώνα που έχει στο Βόλο, και μας καλεί εκεί να πούμε πότε θέλουμε να μείνουμε στο ξενώνα του. Επίσης επικοινώνησα μια σειρά από συμφοιτητές μου που για διάφορους λόγους δεν μπόρεσαν να έρθουν, πήραν τηλέφωνο: ο Θανάσης Χάρης ή Χάρος, όπως το ξέραμε παλιότερα, ο Δόκας, ο Ιτατζής από την Κομοτηνή, είναι λίγο μακριά, του υποσχέθηκε ότι θα είναι την επόμενη φορά Αθήνα, ο Πασχαλίδης από την Κύπρο, ο Σαχπατζίδης από την Κατερίνη, ο Κοτσιάνης από την Πόλη, η Γεωργία Χουβαρδά από την Βόρυνθο, ο Λαγκουράνης από τα Λουκητρά Εδιξού, ο οποίος δεν μετακινείται, αν και είναι καλά στην υγεία του, ο Μαραγκός ο Παναγιώτης από την Αθήνα, και ο Καραγκούρης επίσης, ο οποίος σημειώνει μια απουσία σήμερα. Γιατί Αθήνα? Αν περάσετε καλά, δεν έχετε του χρόνου πάλι εδώ. Να είστε όλοι καλά. Η δική μας γενιά, με ορισμένες εξαιρέσεις, οι οποίες δεν μπορώ να πω ήταν και εξαιρέσεις για εκείνους που ήταν οι πιο ικανοί και οι πιο άξιοι, χάθηκε, διότι δεν συμβιβάστηκε. Ο λόγος που η δική μας γενιά χάθηκε στη δεκαετία μετά την διαπολίτευση ήταν ότι οι περισσότεροι, και θα αναφέρω ένα από τα χαρακτηριστικά παραδείγματα. Καθίστε παιδιά, καθίστε. Σαν ένα από τα χαρακτηριστικότερα παραδείγματα θα αναφέρω τον Κώστα τον Βαρδάκη, που όλοι θυμίστε ποια δράση σαν φοιτητής του Πολυτεχνείου τα χρόνια εκείνα μέχρι που έφτασε. Ήταν ο πρώτος πρόεδρος της ΕΦΕ, ο οποίος οδηγήθηκε στα κρατητήρια στην περίοδο των ανομαλιών πριν από τη δικτατορία, εν πάση περιπτώσει, και η οποία γενιά από αυτά που τα όνειρα και τις φιλοδοξίες που κάναμε όταν ήμασταν νέοι. Θέλω λοιπόν, για να μην σας κουράσω άλλο λόγω της ημέρας, να αφήσω να φάτε με την ησυχία σας λέγοντας μία κουβέντα. Αισθάνομαι την υποχρέωση σαν άνθρωπος να πω και την
απευθύνω σε όλους αυτούς τους φίλους που τους γνωρίζω τόσα χρόνια. Προσπαθήστε όλοι να μιλάτε και να θυμίζετε στους νεότερους τι έγινε στη θαυμάσια εκείνη δεκαετία του 60 και τι την Ελλάδα σήμερα. Έχει μεγάλο πρόβλημα η Ελλάδα σήμερα και νομίζω ότι είμαστε η τελευταία γενιά. Δεν έχουμε ζήσει πολέμους και εμφυλίους, ζήσαμε μια αγνή και ωραία προσπάθεια. Και λείπει και πρέπει να την υπηρετήσουμε. Νομίζω λοιπόν ότι είναι μια καλή ιδέα, όπου στεκόμαστε και όπου βρισκόμαστε, έτσι που περνάει σήμερα ο τόπος μας, να προσπαθούμε να προπαγανδίσουμε αυτά τα ωραία ιδανικά που είχαμε εμείς. Σας ευχαριστώ. Εγώ είχα και μαγαζιά το Σάββατο. Ήμουν κάτω στο χωριό μου, εβδομάδα, έκανα γυρίσω τώρα. Έκανα γυρίσω και είναι μοιράζει μια εβδομάδα. Κάτι παρέμβατο σήμερα σας είδατε. Ποιο πώς? Το βλέπεις εδώ. Αυτός γύριζε παλού. Είναι αυτός εδώ. Μια γράφηση από το παρελθόν. Είναι κάμποσα χρόνια. Θα ήθελα να πω και ακόμα για όσους μέσα από αυτή την ταινία. Είμαι ιδιωτημένος, αλλά και η φωνή μου δεν αναγνωρίζεται ούτε καν στο μένα των διεσοδών. Γι' αυτό ήθελα να πω ακόμα δύο λόγια για να συμπληρώνω τα όσα